Η σημαντικότερη εισρωή μας στην ελιά είναι η βασική λίπανση. Είναι αυτή που θα προσφέρει καθ' όλη τη διάρκεια του έτους τα απαραίτητα θρεπτικά στοιχεία για την καλλιέργειά μας. Στην Combo Expert για τη βασική λίπανση προτείνουμε το Κομπλεζάλ Όλα και το Novatec Triplo, δύο σύνθετα λιπάσματα με όλα τα θρεπτικά στοιχεία. Σημαντικά για την υποστήριξη της θρέψης στην νεαρινή μας περίοδο είναι το Basfoliar Primavera και το Basfoliar Havana Tour. Κατά τη διάρκεια της ανάπτυξης του καρπού θα χρησιμοποιήσουμε το Basfoliar Combi Stip. Τέλος, κατά τη θερινή περίοδο του καλοκαιριού, το Envelope White Protect για προστασία από τις υψηλές θερμοκρασίες του καλοκαιριού. Καταλήγοντας, μπορείτε να βρείτε τον πλήρη οδηγό θρέψης της ελιάς τόσο στην ιστοσελίδα μας, όσο και στην εφαρμογή της Combo Expert Crop Companion.